Οι Γερμανοί φταίνε για όλα. Οι Γερμανοί φταίνε και δεν φταίει καθόλου ο Νότος, και αυτή την ώρα ως κατεκτημένοι που είμαστε πρέπει να ακούσουμε τον κατακτητή μας. Είναι μια άποψη κι αυτή. Εγώ να την ακούσω. Το 22, όταν είχαμε την προέλαση των ελληνικών στρατευμάτων και κοντέψαν να φτάσουν μέχρι την Άγκυρα, οι σύμμαχοι τότε και οι Αντάντ έλεγαν προχώρα. Από πίσω δίναν στον Γκεμάλ κανόνια. Ήταν έτοιμος να μας φάξει. Οι δικοί μας εδώ ήξεραν ότι είχαν ένα στρατό εξουθενωμένο, διαλυμένο, ότι άνοιγαν ένα μέτωπο κάτι χιλιάδες χιλιόμετρα και δεν είχαν στρατό να το προστατέψουν. Δεν έπρεπε να είναι λογικοί και να πούνε πού πάμε ρε παιδιά, με τι στρατό, με τι δυνάμεις? Οι Έλληνες στρατηγοί όμως δεν σκέφτηκαν τους βασικούς κανόνες του πολέμου, αλλά σκέφτηκαν ότι θα γίνουν σαν το Μεγαλέξανδρο. Και γιατί πήγε στο 22, έχουμε πρόσφατο το παράδειγμα το 74, εντάξει, μην πας τόσο μακριά. Εδώ λίγο, νομίζω ότι είναι διαφορετικά τα πράγματα. Φταίνε οι συμμαχοί, φταίμε εμείς. Δεν πήραμε τις σωστές αποφάσεις. Πήγαμε για τα μικρασιατικά παράλια και μετά είπαμε θα πάρουμε και την Άγκυρα. Και κατέρευσαν τα πάντα. Μας δώσαν το ευρώ και εμείς βγήκαμε πέρα από κάθε όριο. Φταίνει οι Γερμανοί γι' αυτό. Το ότι το ελληνικό δημόσιο έλλειμμα ήταν 36 δις το 2009, φταίει ο Γερμανός, ο Φούχτελ φταίει, ή εμείς φταίμε που διορίζαμε στο δημόσιο? Ποιος φταίει? Το ότι οι κυπριακές τράπεζες τα τελευταία χρόνια είχαν ξανοιχτεί σε τέτοιο βαθμό και τώρα αρχίζει και βλέπει η Λευκοσία και λέει δίναμε δάνεια ανεξέλεγκτα στην ελληνική αγορά. Τόσο καιρό τι κάνατε ρε παιδιά? Πού ήσασταν? Ωραία λοιπόν, ο Γερμανός είναι η αιτία, Σάκη. Συμφωνούμε. Εμείς έχουμε λίγο ευθύνη για όλο αυτό. Ας πούμε λοιπόν ότι ο Γερμανός είναι, όχι, το Βερολίνο και η πολιτική του Βερολίνου είναι ό,τι χειρότερο. Και θέλουν να μας σβήσουν από το χάρτη. Εμείς βοηθήσαμε σε αυτό? Προφανώς βοηθήσαμε απίστευτα. Και εμείς στην Ελλάδα με την πολιτική που ακολουθήσαμε τα προηγούμενα χρόνια, αλλά και οι άλλοι στην Κύπρο, οι οποίοι θεώρησαν ότι θα μπορούν εφόρου ζωής να είναι, ξέρω εγώ, σαν τα νησιά Κέιμαν, πώς τα λένε. Δεν έπρεπε να συμμαζευτούμε λίγο? Συμμαζευτήκαμε από μόνοι μας? Η απάντηση είναι όχι. Ξεκάθαρα. Συνειδητοποιήσαμε σε ποια κατάσταση είμαστε? Πάλι η απάντηση είναι όχι, διότι η Κύπρος θα μπορούσε να έχει εφαρμόσει την πρώτη απόφαση με το κούρεμα των καταθέσεων και στοιχειοδός σήμερα να μην είναι μπροστά σε αυτό που φοβόμαστε όλοι ότι θα γίνει αύριο. Είχαμε μυαλό, είχαμε γνώση? Όχι. Εμείς πλακωνόμαστε μεταξύ μας, φαγωνόμαστε, χάνουμε το μέτρο και μετά ερχόμαστε και λέμε οι κακοί Γερμανοί. Μπορεί οι Γερμανοί να είναι κάκιστοι, Σάκη, αλλά ό,τι και αν είναι, είναι για τη χώρα τους. Εγώ διαπιστώνω ότι πριν φτάσουμε στο πόσο καλοί ή κακοί είναι οι Γερμανοί, πρέπει να πάρουμε να δούμε τα δικά μας τα χάλια, εδώ οι Έλληνες. Και τα χάλια μας, Σάκη, σε πληροφορώ ότι έχουν ξεπεράσει κάθε λογική και κάθε όριο. Κάθε λογική και κάθε ανοχή. Πριν λοιπόν φτάσουμε να κατηγορούμε το Βερολίνο, να καθίσουμε εμείς εδώ να δούμε τι μας συμβαίνει. Έκλεισε ή κλείνει η ΑΓΕΤ στη Χαλκίδα. Η VPI απολύει εδώ στο Βόλο. Γιατί ο Σόιμπλε λέει ότι την πάμε επόμενη... καλά. Κάτσε βρε, μην βιάζεσαι. Χθες ο Σόιμπλε μας είπε ότι πάμε καλά και μετά από η VPI γιατί κλείνει καλά πάμε. Και 87 μένουν στο δρόμο, κλείνουν εργοστάσια. Εδώ σε πήρε ο πόνος δηλαδή, ήρθε στο εσωτερικό. Πήγε... Ο Σόιμπλε δεν μας είπε χθες ότι πάμε καλά. Πήγε το κράτος σε αυτούς να τους πει ελάτε εδώ ρε παιδιά. Γιατί κλείνετε, 100 άτομα ο ένας, 200 ο άλλος, 300 ο παράλληλος, φεύγει και η Μισελέν. Γιατί πήγε η πολιτεία να στηρίξει αυτές τις μονάδες έτσι ώστε ή στοιχειοδός να ρωτήσει γιατί? Σε πληροφορώ ότι δήμαρχος, αντιδήμαρχος, περιφερειάρχης, αντιπεριφερειάρχης, βουλευτής, γραμματέας Υπουργείου και είμαι σίγουρος και υπουργός
δεν ασχολήθηκε με το θέμα. Τι διάολο περιμένουμε, ρε παιδιά? Από πού να έρθει η λύση? Το έθνος είναι σε ύφεση αυτή την ώρα. Εθνική ύφεση καταρχήν και πατριωτική ύφεση, και μετά είναι η οικονομία. Πάθαμε ό,τι πάθαμε. Είμαστε 3 χρόνια στο μνημόνιο. Βλέπετε κάναν αέρα εσείς εθνικής έγερσης που να λέει σήμερα θα ζήσουμε με τα 5 που έχουμε και θα συμφωνήσουμε κοινωνικά όλοι μαζί να τα καταφέρουμε αύριο τα παιδιά μας να πάνε καλύτερα? Εγώ δεν βλέπω τέτοιο πράγμα έξω. Εγώ δεν βλέπω τίποτα. Εγώ βλέπω ένα δημόσιο υπάλληλο που λέει «Α, τι ωραία, εγώ πρώτη του μήνα πληρώνομαι», και βλέπω και έναν εργαζόμενο στον ιδιωτικό τομέα, ο οποίος είναι απλήρωτος μήνες, τον πατάνε, τον ξαναπατάνε και λέει «Αντιπομονή παιδιά, μήπως έχει άνεργος, κάτι έτσι καλύτερο αύριο μεθαύριο». Και τι να πει και ο άλλος που είναι άνεργος? Ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Δεν βλέπω λοιπόν λύση, Σάκη. Η λύση μας όμως δεν μπορεί να είναι τα όχι απέναντι στο Γερμανό. Πώς θα βρεις λύση, αφού διότι το πρόβλημά μας δεν είναι ο Γερμανός. Από τη στιγμή που υποστηρίζει τα μνημόνια, το πρόβλημά μας είμαστε εμείς. Μιλάς για παρενέργειες, πώς θα βρεθεί η λύση? Πριν φτάσεις λοιπόν στο να κρίνεις το μνημόνιο, θα πρέπει να δεις Σάκη, μην τον διακόπτεις. Μάκη, ολοκλήρωσε, σε παρακαλώ. Και το τι έφταξε τη θέση σου. Δεν το είδαμε ούτε εδώ ούτε στην Κύπρο. Επίσης, ερώτημα. Πολύ σύντομα, Μάκη. Εάν εφαρμόζονταν η πρώτη συμφωνία που είχαμε στο Eurogroup για την Κύπρο, θα ήταν σήμερα που μιλάμε καλύτερα τα πράγματα? Η απάντηση είναι ξεκάθαρη ναι. Έρχονταν από πίσω ως ουρά τα υπόλοιπα. Μπορεί. Ίσως όμως κάποια να τα προλαβαίναμε. Ευχαριστώ πολύ για τα σχόλια.